Γεια χαρά σε όλους και σε όλες. Βρισκόμαστε στα τέλη του Αυγούστου του 2024 και για μία ακόμη χρονιά είμαστε και πάλι στο ίδιο έργο θεατές. Για μία ακόμη χρονιά η χώρα καταστρέφεται, η πατρίδα μας κατακαίγεται από άκρη σ' άκρη με τεράστιες πυρκαγιές που δεν αφήνουν τίποτα όρθιο στο πέρασμά τους. Μπορεί η πυρκαγιά στην Ανατολική Αττική που έφτασε να μπει μέσα στην ίδια την Αθήνα να έκλεψε τις εντυπώσεις, αλλά δυστυχώς δεκάδες και εκατοντάδες άλλες πυρκαγιές καταστρέφουν ολοκληρωτικά τον όποιο φυσικό πλούτο διέθετε η χώρα μας. Τα πάντα καίγονται, τα δάση αφανίζονται και η γη μας μετατρέπεται μέσω εμπρισμών σε μία ξερή, άγονη και άνυδρη γη, αφιλόξενη για τη ζωή. Στο σημερινό μας βίντεο θα κάνουμε ένα σύντομο οδηπορικό και θα επισκεφτούμε την περιοχή της Συνόης στα όρια Αττικής Βιωτίας που κατακάηκε από τις περισχρινές κυρίως πυρκαγιές για να δούμε τι τύχη έχει μία δασική περιοχή μετά από την φωνική πυρκαγιά που την έχει καταστρέψει. Στο ίδιο έργο θεατές λοιπόν για άλλη μία χρονιά και ενδεικτικά θα πάμε να δούμε τι συμβαίνει ένα χρόνο μετά από μία πυρκαγιά που έχει καταστρέψει ένα δάσος στην πατρίδα μας και αντίστοιχα να ξέρετε περίπου τι πιθανότατα θα συμβεί και στα δικά σας τα μέρη όπου μένονται πυρκαγιές ή στα μέρη όπου θα κάνουν τη δουλειά τους οι χρηστές τα επόμενα χρόνια για να αποτελειώσουν ό,τι έχει απομείνει. Καλώς ήρθατε λοιπόν σε ένα σύντομο οδηπορικό στην Ελλάδα 2.0, την Ελλάδα της αειφόρου πράσινης ανάπτυξης που γλίτωσε από το κακό για το περιβάλλον ενεργειακό μοντέλο του λιγνίτη και εισήλθε σε μια πράσινη εποχή ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, χωρίς πλέον δέντρα, χωρίς πουλιά, χωρίς ζώα, με ανεμογεννήτριες, φωτοβολταϊκά και καμένες απέραντες εκτάσεις. Όχι, δεν μας στέει καμία κλιματική κρίση, δημιουργείται μια κλιματική κρίση μέσω των εμπρισμών. Και σε λίγο θα προκύψει και το πρόβλημα της λειψιδρίας που έχουν ήδη αρχίσει να το αναφέρουν, γιατί πολύ απλά δεν έχει μείνει δάσος για δάσος στα βουνά μας. Έχουν καεί τα πάντα και κατ' επέκταση έχει καεί και η ικανότητα της φύσης και των βουνών να δεσμεύουν και να αποθηκεύουν νερό αφού πλέον δεν υπάρχει δάσος. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς είναι τα βουνά μας μετά την πυρκαγιά και μετά την τοποθέτηση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Για όποιους δεν μπορούν να πάνε οι ίδιοι να το δουν, κάναμε μια αυτοψία για να μεταφέρουμε την εικόνα στον κόσμο. Ελπίζω το συγκεκριμένο βίντεο να σταθεί ως αφύπνιση που θα κινητοποιήσει τους συμπατριώτες μας έτσι να σκεφτούν λίγο το μέλλον, το δικό τους, των παιδιών και πάνω απ' όλα της πατρίδας μας και να πράξουν αναλόγως. Πρέπει να προστατεύσουμε τα δάση μας, ό,τι έχει απομείνει, πρέπει να αποκαταστήσουμε τα δάση μας με όποιο κόστος και σε όποιο βαθμό γίνεται και πρέπει να κινηθούμε σε ένα μοντέλο ενεργειακό μακριά από τα διάφορα αφηγήματα που μας έχουν επιβάλει, που να είναι βιώσιμο για τη χλωρίδα,
την πανίδα και την πατρίδα μας. Αυτοί που κουνάνε το δάχτυλο και πάντα μας ζητάνε ευθύνες για τα πάντα, πώς είναι δυνατόν ποτέ να μην έχουν ευθύνη για τίποτα? Και δεν είναι ένα πρόβλημα που αφορά μόνο κάποιο συγκεκριμένο πολιτικό κόμμα, αλλά είναι ένα πρόβλημα διαχρονικό, μια κατάρα που μας έχει βρει με όλα τα κόμματα που μας κυβερνάνε τα τελευταία 50 χρόνια. Δυστυχώς το πρόβλημα είναι και πολιτικό. Δεν θα τοποθετηθούμε πολιτικά σε αυτό το βίντεο, αλλά αναλογιστείτε την ευθύνη της ψήφου σας και την ευθύνη των πολιτικών τους οποίους στηρίζετε. Να είστε όλοι καλά, καλή δύναμη και ας ελπίσουμε να απομείνει έστω και ένα πουρνάρι ή μια γλάστρα άκαυτη στη χώρα μας τα επόμενα χρόνια. Γεια χαρά!